Με ρωτάτε συχνά πώς μπορώ να φτιάξω κι εγώ μια ωραία στακάτη τσάντα όπως τη δικιά σας, όπως αυτές που βλέπω στο YouTube, ρε παιδί μου, στο κανάλι σου. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Εννοείται παίζει ρόλο το νήμα και πόσο καλό είναι και να είναι Handybrand, αλλά το πιο σημαντικό από όλα, ξέρετε ποιο είναι? Τα σκληρυντικά και τα εσωτερικά που βάζουμε σε μια τσάντα. Ένα παράδειγμα, σας αρέσουν πάρα πολύ αυτές εδώ οι μπαμπλό τσαντούλες. Πάρα πολύ, το ξέρω. Εδώ είναι με το νήμα την καρδούλα, αλλά κοιτάξτε τι έχει γίνει μέσα. Έχει μπει το δερμάτινο αυτό το ωραίο που στακάρει και κρατάει όλη την τσάντα. Πάμε λοιπόν μαζί βήμα-βήμα να δούμε όλα αυτά τα ωραία σκληρυντικά που μπορούμε να βάλουμε μέσα στην τσάντα μας. Εσωτερικό δερμάτινο φακέλου, μικρό και μεγάλο για τα bubble, τσεπάκι και χωρίς, και επάνω και το μαγνητάκι. Έχουμε ακόμα φόδρα δερματίνης, ράβεται με μηχανή, ράβεται με το χέρι, έχει 4 χρώματα. Έχουμε μετά το αυτοκόλλητο της Σάλπα, πολύ διαδεδομένο εδώ στη Handybrand, με κόλλα για να σας βοηθάει, θα δείτε και στο YouTube τον τρόπο, το βάζουμε μέσα και από πάνω μπαίνει η φόδρα μας στο ύφασμα κανονικά. Υπάρχει ακόμα εδώ, υπάρχει φόδρα αυτοκόλλητη, ύφασμα δηλαδή κανονικά με κόλλα, που μπορεί να το χρησιμοποιήσετε για ελαφριό στακάρισμα. Υπάρχει η λογκέτα, άλλο ένα υλικό πάρα πολύ ωραίο, πάλι αυτοκόλλητο, για μέτριο στακάρισμα. Υπάρχει ακόμα, εδώ είναι πάλι η φόδρα, η αυτοκόλλητη, το ύφασμα που την είδαμε πριν σε λευκό. Υπάρχει το θέρμο ιντουρέντι, αυτό εδώ σιδερώνεται μαζί με άλλο ύφασμα τη φόδρα και στακάρει φανταστικά. Υπάρχει η σάλπα που είναι στην ουσία το ιντουρέντι και η σάλπα είναι το ίδιο, απλά είναι χωρίς αυτοκόλλητο και είναι λίγο πιο σκληρό ακόμα από τη σάλπα. Και φυσικά υπάρχει ο καμβάς, όπως βλέπετε εδώ, που είναι το σύνηθες για να κάνουμε μέσα σε τσάντες. Θα δείτε και στο βίντεο στο YouTube αναλυτικά πώς χρησιμοποιώ τα υλικά για στακάρισμα. Ακόμα στη Handybrand θα βρούμε και τα organizer. Είναι εσωτερικά τσαντάκια που φορμάρουν την τσάντα, αλλά και μας οργανώνουν την τσάντα μας και έχει 4 μεγέθη. Αυτά εδώ, όπως τα βλέπετε, φτάνοντας στα 35 εκατοστά το μεγαλύτερο. Με όλα αυτά λοιπόν τα υλικά της Handybrand μπορείτε να φτιάξετε κι εσείς την πιο όμορφη τσάντα. Για γράψτε μου στα σχόλια, εσείς πλέγετε τσαντούλες.